Τρίτη δημοτικού γλώσσα, το αφιέρωμα στην 28 Οκτωβρίου, 3 αράδες από το ημερολόγιο της Ροζίνας, μιας 10χρονης Εβραιοπούλας από τη Θεσσαλονίκη. Τη Δευτέρα 28 Οκτωβρίου δεν πήγαμε σχολείο 1940, είχε κηρυχτεί ο πόλεμος, αναστατωμένα ήμασταν εμείς τα παιδιά, οι Ιταλοί βομβάρισαν τη Θεσσαλονίκη, στο μαγαζί του πατέρα μου γίνηκαν πολλές καταστροφές, τίποτα άλλο. Αυτό είναι το αφιέρωμα στην 28 Οκτωβρίου στην Τρίτη Δημοτικού. Και αν αυτό φαίνεται τίποτε, θα πάω κατευθείαν στην Πέμπτη Δημοτικού, κείμενο, αφιέρωμα, το επίκαιρο κείμενο όπως το λέμε εμείς οι δάσκαλοι, με τίτλο «Η Ιταλία μας κήρυξε τον πόλεμο και εμείς πήγαμε και κρυφτήκαμε στα υπόγεια». Αυτό είναι ψέμα. Την ημέρα της 28ης Οκτωβρίου δεν έχουμε δικαίωμα να λέμε ψέμα στα παιδιά μας. Ο λαός μας δεν κρύφτηκε στα υπόγεια, ξεχύθηκε στους δρόμους των πόλεων και με το χαμόγελο στα χείλη πήγαιναν όχι για να σκοτώσουν, αλλά για να πεθάνουν και να υπερασπιστούν την πατρίδα. Και ακούστε διαλόγους στο υπόγειο μεταξύ του ζεύγους, του ανδρόγυνου, γυρνάει ο πατέρας, η μαμά στον πατέρα και του λέει «Τρέξε στην τράπεζα να σηκώσεις τα χρήματα γιατί έρχεται ο πόλεμος». Ούτε φιλοπατρία, ούτε ηρωισμός, αλλά ητοπάθεια και αφιλοπατρία. Και τελειώνει το κείμενο με ένα διάλογο του γιου και του πατέρα. «Άκη, σήμερα θα γίνεις άντρας», λέει ο πατέρας, και απαντάει το παιδί «Εγώ τότε φοβήθηκα πάρα πολύ γιατί δεν ήθελα να γίνω άντρας». Έχει το υπονοούμενο σαφές. Απανωτά κείμενα με δικαιώματα των παιδιών. Απανωτά κείμενα, όχι. Ζητάω το χρόνο, κύριε Πρόεδρε, της δευτερολογίας, θα μου το δώσετε τώρα αν είναι δυνατόν. Αυτά πρέπει να ακουστούν. Θα σας τον δώσω για να συμπληρώσω. Ευχαριστώ πολύ. Δικαιώματα των παιδιών. Πρώτα διδάσκουμε τις υποχρεώσεις και μετά τα δικαιώματα. Κείμενο με τίτλο «Τότε που πήγαμε βόλτα τον Επιτάφιο». Ο Επιτάφιος δεν πάει βόλτα. Έχουμε περιφορά. Και όταν φτάσαμε στην εκκλησία στον επίλογο του κειμένου, σηκώσαμε ψηλά τον Επιτάφιο και εμείς περάσαμε από κάτω, να όπως παίζουμε το «Περνά η Μέλισσα». Την κατανυκτικότερη ακολουθία της εκκλησίας μας την έχουμε για «Περνά η Μέλισσα». Έχει εδώ πέρα στην Πέμπτη Δημοτικού ένα πρόπλασμα που γράφει ένα ελληνικό μοναστήρι. Ξέρετε τι λείπει? Ο Σταυρός. Υπάρχει μοναστήρι χωρίς Σταυρό? Δείξτε το μας. Στην Πέμπτη Δημοτικού το κείμενο για τα Χριστούγεννα με τίτλο «Η Φρικαντέλα η μάγισσα που μισούσε τα κάλαντα». Κατάλληλα για παιδιά της προσχολικής ηλικίας, και εκεί ακούμε διαλόγους. Η μάγισσα όταν πήγαν τα παιδιά να της πούν τα κάλαντα απαντά «Σκασμό σκουπιδόπεδα, αν δεν σταματήσετε να λέτε τα κάλαντα θα το μετανιώσετε πολύ πικρά». Βιβλίο με τίτλο «Θεατρική αγωγή». Εδώ τι λέει? Καλούνται τα παιδιά να υποδηθούν ένα ρόλο. Ποιο? «Είμαι δαιμόνιο». Μάλιστα. Στην Πέμπτη Δημοτικού, βιβλίο γλώσσας, το έδειξα χθες, με λένε Σόνια, μια γάτα η οποία είναι γατοπυροσβέστης. Έτσι αντιμετωπίζουμε τους πραγματικούς ήρωες. Έκτη Δημοτικού, συνταγές μαγειρικής, 27 σελίδες, πετάχτηκαν έξω τα δημοτικά τραγούδια και μπήκαν συνταγές μαγειρικής. Στην πάλι έκτη Δημοτικού το τελευταίο κείμενο, μία αφίσα με τίτλο που καλούνται τα παιδιά να πάρουν μέρος σε ένα συλλαλητήριο. Ποιος γονέας θα άφηνε το 11χρονο παιδί του να πάρει μέρος σε ένα συλλαλητήριο? Έτσι αποχαιρετούμε τα παιδιά της έκτης Δημοτικού. Εδώ αυτό το εξοργιστικό, γιατί με Μακεδόν το γένος. 3 εικόνες, ισοϊψείς, ισόκυρες, Μέγας Αλέξανδρος, Κοκκινοσκουφίτσα και Καραγιώζης. Και από κάτω καλούνται οι μαθητές να γράψουν μια ιστορία στην οποία πρωταγωνιστούν ο Μέγας Αλέξανδρος, η Κοκκινοσκουφίτσα και ο Καραγιώζης. Πράγματα κρανιοκενή. Μέχρι πέρυσι υπήρχε στην πρώτη γυμνασίου κείμενο στο βιβλίο γλώσσας με τίτλο «Ο Σάκης», το επίρρημα που σημαίνει όσες φορές, όπου περιγράφει ανώδυνα, σχεδόν παροτρυντικά, το δεσμό ενός 25χρονου άντρα, του Σάκη, με μια 14χρονη μαθήτρια. Παρακαλώ, δεν το καταδικάζει. Διαβάστε το κείμενο να δείτε τι λέει. Τα έχει φτιάξει ο Σάκης με μια 14χρονη μαθήτρια. Και αυτό απευθύνεται σε παιδιά 12χρονα, 13χρονα. Το αφιέρωμα στην πρώτη γυμνασίου στο βιβλίο γλώσσας το 21, μόνο αυτό. Ονομάζεται «Παράσταση». Διαβάζω. Έκανα τα παιδιά μια παράσταση. Ο τάδε μαθητής έσκυψε να πάρει τα τσαρούχια να μου τα δώσει και φάνηκε το σόβρακό του και τα κορίτσια έβαλαν τα γέλια και τέτοια ωραία κειμενάκια. Ενώ έχουμε εξαιρετικά κείμενα για την ευλογημένη και αγιασμένη επανάσταση που έλεγε ο Κόντογλου, και στο κάτω από το κείμενο θα περιμέναμε να μπει παράδειγμα
η ωραία ζωγραφιά για την έξοδο του Μεσολογγίου, έχει διαφήμιση αυτού του ερευόδους έργου που λέγεται «Ο Άρχοντας των Δακτυλιδιών». Στην πρώτη γυμνασίου στα κείμενα νεολικής λογοτεχνίας, η γάτα του παπά. Μία γάτα μπήκε μέσα σε εκκλησία στην Αγία Πρόθεση. Ξέρουν οι ιερείς και έκανε τις ακαθαρσίες της. Αυτό βρήκαμε να βάλουμε. Και δεν γίνεται τίποτε. 17 χρόνια έχει ένα κείμενο στη γλώσσα τρίτης γυμνασίου, το οποίο το υπογράφει ο Πίτερ Νταγκλής, ο οποίος έχει καταδικαστεί, τελειώνω κύριε Πρόεδρε, έχει καταδικαστεί για παιδεραστία. Έχει στην τρίτη γυμνασίου ένα κείμενο με τίτλο «Παραπλανητικά». Αυτό που θέλατε κύριε Πρόεδρε να περάσετε, οπότε παρακαλώ να ολοκληρώσετε αυτό που υπερβεί. Ένα κείμενο «Παραπλανητικά», το οποίο το υπογράφει ο Κώστας Λεφάκης, όπου λέει μεταξύ άλλων «Ο Άρης, ο πλανήτης, θα εμπνεύσει πολύ κόσμο πάνω σε νέους σκοπούς. Αυτό το μήνα οι συμπτώσεις θα ενισχύσουν τις ερωτικές σας σχέσεις». Και ένα άλλο κείμενο πάλι για την 25η Μαρτίου, νεολική γλώσσα Β Γυμνασίου, όπου αρχίζουμε τις πρόβες για την εθνική γιορτή και διηγείται ένας μαθητής και η καλλιτεχνικού υβαφιώτη μας λέει ότι θέλει μια ομάδα να σχεδιάσει κάτι σκηνικά για κάτι κολοκοτρώνιδες. Ο κολοκοτρώνης στα σχολικά βιβλία συνοδεύεται από το κάτι. Θέλω να ρωτήσω, ως πότε θα δηλητηριάζονται και θα μαγαρίζονται τα παιδιά από τα περιοδικά ποικίλης ύλης, όπως απροκάλυπτα ονομάζω τα δήθεν βιβλία γλώσσας. Ευχαριστώ.